Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο 7 Σεπτεμβρίου του 2024. Είναι σε εξέλιξη η διαδικασία της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης, ένας θεσμός που είναι σημαντικός για τη Βόρεια Ελλάδα. Έγιναν προσπάθειες να τον απαξιώσουν για να τα μεταφέρουν πάλι στην Αθήνα, αλλά εν πάση περιπτώσει καλά κρατεί. Κατά την άποψή μου αυτή η έκθεση, επειδή πήγα στην έκθεση βιβλίου στην Φραγκφούρτη και εκεί καταλαβαίνεις τι σημαίνει έκθεση, θα πρέπει να μεταφερθεί εκτός πόλεως, εκεί που υπάρχει πρόσβαση με μετρό, με τρένο και να αποκτήσει η Ελλάδα ένα υπερσύγχρονο εκθεσιακό κέντρο, το καλύτερο της νοτιοανατολικής Ευρώπης. Αυτά πρέπει να είναι τα οράματα της χώρας, διότι όντως η Θεσσαλονίκη μετατρέπεται σε ένα εξαιρετικής σημασίας διαμετακομιστικό κέντρο. Είναι εμπορικό κέντρο, είναι κέντρο μεταφορών, έχει, να πω ένα νεολογισμό, η γεωκεντρικότητα της Θεσσαλονίκης είναι απίστευτη, καμία άλλη χώρα δεν έχει γύρω της σαν Φωτοστέφανο σε απόσταση με τρένο μίας, δυο, το πολύ 3 ωρών, 5 πρωτεύουσες, Τύρανα, βάλουμε και την Πρίστινα μέσα, το Βελιγράδι, τα Σκόπια, την Σόφια, βάλουμε και το Βουκουρέστι και την Κωνσταντινούπολη που δεν είναι πρωτεύουσα. Εκεί λοιπόν είναι η δύναμη της Ελλάδας, στα μεγάλα οράματα, για να μπορέσει η χώρα μας να αποκτήσει ξανά το απολεσθέν κύρος, το κύρος που έχασε μετά το 2000, άρχισε να χάνει σταδιακά κύρος και το απόλεσε με την κρίση την οικονομική και με τον ενδοτισμό που χαρακτηρίζει τις ελληνικές κυβερνήσεις από την κρίση και εντεύθεν. Να το ξαναπώ, πριν την κρίση η Ελλάδα ήταν κυρίαρχη δύναμη σε όλη την νοτιοανατολική Ευρώπη, αυτό που λέγεται Βαλκάνια. Στην αρχαιότητα λεγόταν Ελληνική Χερσόνησος όλη αυτή, μετά ονομάστηκε Βαλκανική. Ήταν κυρίαρχη δύναμη στον τραπεζικό τομέα, στον ενεργειακό τομέα, στον τομέα των τηλεπικοινωνιών και στον τομέα των επενδύσεων, ελληνικών επενδύσεων σε αυτές τις χώρες, εννοώ ιδιωτικών επενδύσεων. Ήμασταν πάντα μέσα στην τριάδα σε όλες τις χώρες. Μετά την κρίση καταστράφηκαν όλα αυτά και ξεπουλήθηκαν. Εν πάση περιπτώσει, και ακολούθησε η πολιτική των ενδοτισμών, κυρίως από τις κυβερνήσεις ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ και από την κυβέρνηση Μητσοτάκη. Και πάμε τώρα να δούμε τι μας είπε με ένα άρθρο του ο κύριος Ιωακιμίδης, που διετέλεσε εμπειρογνώμονας νομίζω στο Υπουργείο Εξωτερικών και τώρα ακόμα έχει μια θέση εκεί στο Ελιαμέτ. Έκανε μια ανάλυση, μέρος της ανάλυσης θα σχολιάσουμε τώρα, για τον συμβιβασμό. Για να δούμε καταρχάς τι σημαίνει συμβιβασμός με βάση το λεξικό Τριανταφυλλίδη και μετά θα δούμε ορισμένα αποσπάσματα από το άρθρο του και θα κάνουμε τον σχολιασμό μας, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία. Είναι η κρατούσα άποψη στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, η άποψη Γεραπετρίτη στην ουσία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα πει συμβιβασμός. Πρώτον, εξομάλυνση ή άρση των διαφορών που χωρίζουν δύο άτομα ή δύο ομάδες ατόμων με αμοιβαίες υποχωρήσεις. Έκανε ένα συμβιβασμό και δέχθηκε να του παραχωρήσει το σπίτι για ορισμένο όμως διάστημα. Αυτά μεταξύ ατόμων, έτσι. Δείχνει διάθεση συμβιβασμού για κάποιον. Δεν δέχθηκε να γίνει συμβιβασμός και κατέφυγε στο δικαστήριο. Αυτές είναι διάφορες χρήσεις. Ήρθε σε συμβιβασμό με την εφορία και πέτυχε τη μείωση του φόρου. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Δεύτερο, παραίτηση από θεμιτές διεκδικήσεις ή υποχώρηση από ηθικές αρχές για προσωπικό όφελος. Συμβιβασμός είναι παραίτηση από θεμιτές διεκδικήσεις ή υποχώρηση από ηθικές αρχές για προσωπικό όφελος. Λέει, αυτός δεν έκανε συμβιβασμού στη ζωή του. Πάμε λοιπόν τώρα στα ελληνοτουρκικά
για τα οποία ο κύριος Π.Κ. Ιωακιμίδης σε άρθρο του στα Νέα 20 Αυγούστου 2024 με τίτλο «Η ενοχοποίηση του συμβιβασμού», το οποίο αναδημοσίευσε και το ΕΛΙΑΜΕΠ στην ιστοσελίδα του, κάνει μια θεώρηση η οποία καταλήγει ότι η Ελλάδα πρέπει να προχωρήσει σε ένα είδος συμβιβασμού με την Τουρκία. Εγώ να σας πω πώς έχω εγώ κατά νου το συμβιβασμό. Διεκδικώ εγώ κάτι από την Τουρκία, διεκδικεί κάτι η Τουρκία από την Ελλάδα και εκεί κάνουμε αμοιβαίες υποχωρήσεις και βρίσκεται μία... Δηλαδή, αν κάνουμε εμείς, δεν διεκδικούμε τίποτα από την Τουρκία. Άρα η Τουρκία σε τι θα υποχωρήσει, αφού δεν διεκδικούμε τίποτα? Δεν έχει να υποχωρήσει σε τίποτα. Η Τουρκία έχει να υποχωρήσει μόνον από τον αριθμό των διεκδικήσεών της εναντίον της Ελλάδας. Δηλαδή, διεκδικώ 10, δώσε μου τα 3 και εντάξει, συμβιβαζόμαστε. Αυτό είναι συμβιβασμός? Δεν είναι συμβιβασμός. Μου έρχεται κάτι να πω πολύ λαϊκό, αλλά εντάξει, σέβομαι τον εαυτό μου και εσάς και δεν το λέω. Πραγματικά. Πάμε να δούμε λοιπόν. Ο κύριος καθηγητής, στο άρθρο του, αναφερόμενος σε όλους εκείνους που δεν υποστηρίζουν τις απόψεις του και δεν ακολουθούν το δικό του τρόπο σκέψης, τους τσουβαλιάζει όλους στη συντηρητική σχολή σκέψης. Ξέρετε, ορισμένοι ακίζονται. Σωστό πρέπει να είναι έτσι. Δηλαδή λέει, εγώ είμαι τέτοιος μεταρρυθμιστής, εγώ είμαι εξυγχρονιστής. Όμως, αυτά ξέρετε, και όποιοι δεν συμφωνούν, αυτή είναι συντηρητική, αυτή είναι έτσι, αλλιώς. Σε χαρακτηρισμούς καταφεύγουν αυτοί που δεν έχουν επιχειρήματα ή δεν έχουν δεν νιώθουν ότι τα επιχειρήματά τους είναι ισχυρά. Οπότε τσουβαλιάζουν όλους, λέει, αυτή είναι συντηρητική. Πάμε να δούμε τώρα. Λέει λοιπόν, στη συντηρητική σχολή σκέψης, δηλαδή όταν λες, εγώ βρε αδερφέ, πιστεύω ότι η Ελλάδα έχει κάθε δικαίωμα να κάνει τα χωρικά της ύδατα στα 12 μίλια. Αυτό είναι συντηρητική σχολή σκέψης. Ενώ οι άλλοι που λέει, μην κλείσουμε την Τουρκία τώρα, που αυτό δεν έχει καμία σχέση με το διεθνές δίκαιο. Έχει να κάνει μόνο με την απειλή της Τουρκίας και φοβάσαι και λες, παιδιά, αφού με απειλεί με πόλεμο, πώς θα το κάνω? Άρα, αυτός που λέει, αφού με απειλεί με πόλεμο, πώς θα το κάνουμε, είναι εξυγχρονιστής. Αυτός που λέει, όχι, τα δικαιώματα της χώρας και το κυριαρχικό δικαίωμα να επεκτείνει τα χωρικά ύδατα στα 12 μίλια πρέπει να μην το απεμπολίσει και πρέπει να το κάνει πράξη. Αυτός είναι συντηρητική σχολή σκέψης. Τρέχα γύρω, αυτοί εδώ πέρα δίδασκα στα παιδιά μας αυτοί. Μετά λέτε γιατί, γιατί. Πάμε να δούμε παραπέρα. Στη συντηρητική σχολή σκέψης λοιπόν, η οποία ουσιαστικά δεν θέλει καμία προσέγγιση με την Τουρκία, καθώς είναι η χώρα με επιθετικές επεκτατικές διεκδικήσεις που έχει σε όλα άδικο, είναι το επιχείρημα των συντηρητικών αυτό, σε πολλά έχει βεβαίως, προσέξτε, σε πολλά έχει άδικο. Σε ποια δεν έχει άδικο? Αν είσαι έντιμος και πραγματικά εξυγχρονιστής θα πεις, δεν έχει άδικο. Σε αυτό, σε αυτό, σε αυτό και σε αυτό. Έχει δίκιο η Τουρκία. Γιατί δεν το λες? Για να ξέρουμε τι εστί συμβιβασμός. Δηλαδή σε ποια μας καλείς να συμβιβαστούμε? Σε κάποια που πιθανόν η Τουρκία έχει άδικο. Διότι δεν μπορεί να μας πεις σε όλα όσα έχει άδικο η Τουρκία να κάνουμε πίσω. Αυτό δεν είναι συμβιβασμός, αυτό είναι συνθηκολόγηση. Δεν πω την άλλη λέξη του λιμανιού. Λοιπόν, ξαναλέω για να μην χάσουμε τον ηρμό. Στη συντηρητική σχολή σκέψης, η οποία ουσιαστικά δεν θέλει καμία προσέγγιση με την Τουρκία, ψέμα είναι αυτό. Μια χαρά προσέγγιση θέλουμε. Να γίνουμε οι καλύτεροι φίλοι. Να συμβαστεί την εθνική μας κυριαρχία, τα κυριαρχικά μας δικαιώματα, το δικαίωμά μας να κάνουμε χρήση του δικαιώματος αυτού. Εμείς είμαστε συντηρητικοί. Δηλαδή, πραγματικά, όταν ένας καθηγητής πανεπιστημίου σε οδηγεί στην ουσία σε λογικό αδιέξοδο, δεν πω τη λέξη σε παραλογισμό, τότε λες αλίμονο Θεέ μου. Πάμε να δούμε τι λέει.
σε πολλά έχει βεβαίως άδικο, σε πολλά έχει βεβαίως άδικο, αλλά σε κάποια δεν έχει άδικο. Η λέξη που κυριαρχεί και χρησιμοποιείται κατά κόρο προκειμένου να ενοχοποιηθεί οποιαδήποτε άλλη άποψη, προσέγγιση, θέση είναι κατευνασμός. Δηλαδή, όταν λες ότι θα προστατέψω την εθνική κυριαρχία και τα κυριαρχικά μου δικαιώματα, αυτό εκλαμβάνεται ότι δεν θέλω προσέγγιση. Προσέγγιση στη λογική αυτή που πάει να μας βάλει το τέτοιο είναι να υποχωρήσεις. Διότι η Τουρκία δεν υποχωρεί σε τίποτα. Η Τουρκία έχει 10 διεκδικήσεις και θέλει και τις 10. Αν πει εντάξει αρκούμε και με τις 8, αυτό δεν λέγεται υποχώρηση. Αυτά θα τα πουλάτε αλλού, όχι στους Έλληνες πολίτες. Πάμε να δούμε τώρα. Αυτά είναι τα λόγια του κυρίου Ακιμίδη. Αυτή η ισοπεδωτική προσέγγιση είναι ταυτόχρονα και αποπροσανατολιστική, αφού ισχυρίζεται ότι όλοι όσοι δεν συμφωνούν μαζί του δεν θέλουν καμία προσέγγιση με την Τουρκία. Ενώ δεν παραλείπει να μας υπενθυμίσει ότι η Τουρκία δεν έχει άδικο σε όλες τις διεκδικήσεις βάρος της Ελλάδας. Θα είχε πάντως ενδιαφέρον στο συγκεκριμένο άρθρο να μας αναφέρει ποιες διεκδικήσεις της Τουρκίας είναι δίκαιες, γιατί χωρίς να γνωρίζουμε τις δίκαιες διεκδικήσεις της Τουρκίας δεν είναι δυνατόν να μιλήσουμε για συμβιβασμό. Ο κύριος καθηγητής, επιχειρώντας να καταδείξει την αξία του συμβιβασμού στην επίλυση πολιτικών προβλημάτων δύο χωρών, αφού κάνει μια αναφορά στην έννοια του κατευνασμού, επικαλείται και προβάλλει ως παράδειγμα τη Συμφωνία των Πρεσπών, του συμβιβασμού, για την οποία, προσέξτε τι λέει, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον ότι η σχολή αυτής σκέψης, η οποία γνωρίζει όλες τις κλίσεις της λέξης κατευνασμός, αγνοεί πλήρως τη λέξη συμβιβασμός. Δηλαδή, τι να πω, τέλος πάντων, δεν θέλω και εγώ τώρα να κάνω και εγώ χαρακτηρισμούς, αλλά πραγματικά, υπάρχει λογική σε αυτό. Γνωρίζει όλες τις λέξεις, τις κλίσεις της λέξης κατευνασμός, αγνοεί πλήρως τη λέξη συμβιβασμός. Πάμε να δούμε τώρα. Απουσιάζει από την πολιτική κουλτούρα της. Είναι λέξη ανάθεμα που τείνει να εξομοιωθεί με αυτήν της μειοδοσίας. Όποιος έχει τη μοίγα μοιάζεται. Παράδειγμα, ο τρόπος αντιμετώπισης της Συμφωνίας των Πρεσπών, η οποία έλυσε το χρονίζον πρόβλημα της ονομασίας της γειτονικής χώρας με έναν έντιμο συμβιβασμό, επωφελεί και για τις δύο χώρες. Προσέξτε τώρα. Κι όμως, η συντηρητική σχολή παράταξη είδε τη συμφωνία ως πράξη μειοδοσίας, ενδοτισμού ή και προδοσίας ακόμη. Λες και υπάρχει πρόβλημα που μπορεί να λυθεί και διαπραγμάτευση να τελεσφορήσει χωρίς αμοιβαίους συμβιβασμούς στη βάση ορισμένων κανόνων και αρχών, διεθνούς δικαίου κλπ. Εμείς, αφού φέρνει αυτό ως παράδειγμα, ο Μιλών δηλαδή, θα παραθέσουμε τη θέση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών για το θέμα των Σκοπίων, προσέξτε, όπως είναι αναρτημένη και σήμερα στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Εξωτερικών, με τίτλο «Το ζήτημα του ονόματος της Βόρειας Μακεδονίας», αφήνοντας τους αναγνώστες μας να επισημάνουν τους αμοιβαίους συμβιβασμούς που έγιναν με αυτή τη συμφωνία και συγκεκριμένα την υποχώρηση που έκανε η άλλη πλευρά με την εν λόγω συμφωνία. Ποια υποχώρηση, για να δούμε. Αμοιβαίες υποχωρήσεις λέμε. Τον Δεκέμβριο του 1944, αυτό αναφέρεται, είναι ένα μέρος της σημερινής αναφοράς του Υπουργείου Εξωτερικών στην ιστοσελίδα σήμερα με τίτλο «Το ζήτημα του ονόματος της Βόρειας Μακεδονίας». Το Δεκέμβριο του 1944, τηλεγράφημα του State Department προς τις Αμερικανικές αρχές σε όλες τον κόσμο, με υπογραφή του τότε Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών Στετίνιους, έγραφε μεταξύ άλλων ότι η Αμερικανική κυβέρνηση θεωρεί ότι αναφορές του τύπου μακεδονικό έθνος, μακεδονική μητέρα πατρίδα ή μακεδονική εθνική συνείδηση αποτελούν αδικαιολόγητη δημαγωγία που δεν αντικατοπτρίζει καμία πολιτική πραγματικότητα και βλέπει σε αυτές την αναγέννηση ενός πιθανού μανδύα που θα υποκρύπτει επιθετικές βλέψεις εναντίον της Ελλάδας. Με τη Συμφωνία των Πρεσπών λοιπόν αναγνωρίσαμε μακεδονικό έθνος, μακεδονική εθνική συνείδηση, μακεδονική πατρίδα
που δεν αντικατοπτρίζουν καμία πολιτική πραγματικότητα και υποκρύπτουν υποθετικές επιθετικές βλέψεις εναντίον της Ελλάδας, όπως μας περιγράφει ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών. Διότι μπορεί να έχει αλλάξει η πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτό δεν σημαίνει ότι άλλαξαν τα δεδομένα. Η πολιτική άλλαξε. Αυτός επικαλείται δεδομένα. Λέει δεν υπάρχει μακεδονικό έθνος, δεν υπάρχει μακεδονική μητέρα πατρίδα, ούτε μακεδονική εθνική συνείδηση. Αποτελούν αδικαιολόγητη δημαγωγία που δεν αντικατοπτρίζει καμία πολιτική πραγματικότητα. Και σε αυτά γίνονται για επιθετικές βλέψεις εναντίον της Ελλάδας. Και εμείς ήρθαμε και τα αναγνωρίσαμε όλα αυτά. Άρα, σε τι ακριβώς υποχώρησαν τα Σκόπια για να χαρακτηρίσουμε αυτή τη συμφωνία ως ότι έγιναν αμοιβαίες υποχωρήσεις και μας το παρουσιάζει και ως παράδειγμα συμβιβασμού. Αυτό είναι το κριτήριο του κυρίου καθηγητή για το συμβιβασμό με την Τουρκία. Αν λοιπόν είναι αυτό το κριτήριο, αντιλαμβάνεται ο αναγνώστης ότι η Ελλάδα θα πρέπει να αποδεχθεί ορισμένες από τις τουρκικές διεκδικήσεις στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο, και αν η Τουρκία από τις 10 διεκδικήσεις που έχει υποχωρήσει στις 2, αυτό θα το χαρακτηρίσουν με αυτή τη λογική ως υποχώρηση της Τουρκίας. Προσέξτε, δηλαδή ο Καραγκιόζης που πεζόταν κάποτε τελικά μας άφησε κατάλοιπα και στην πολιτική μας σκέψη και στην επιστημονική σκέψη, από ό,τι καταλαβαίνω. Δηλαδή βάζει 10 διεκδικήσεις, εμείς δεν βάζουμε καμία, δεν έχουμε καμία. Καμία, τώρα μην καθίσω και να στις βάλω κάτω πραγματικά με επιστημονικό τρόπο. Καμία. Στη μοναδική περίπτωση που η Τουρκία μπορεί να επικαλεστεί το διεθνές δίκαιο, στην μοναδική είναι το θέμα του εξοπλισμού των ελληνικών νησιών. Εκεί όμως η Ελλάδα έχει ατράνταχτα επιχειρήματα που στηρίζονται και στο σχετικό άρθρο του καταστατικού χάρτη του ΟΗΕ, και έτσι σβήνουν και αυτά τα επιχειρήματα της Τουρκίας. Δεν έχει κανένα άλλο επιχειρήμα. Άρα πού να γίνει ο αμοιβαίος συμβιβασμός? Τι διεκδικεί η Ελλάδα από την Τουρκία να πει εντάξει, θα κάνω κι εγώ λίγο πίσω, κάνει και εσύ λίγο πίσω και τελειώσαμε? Τίποτα. Άρα μόνο ένας θα υποχωρήσει. Η Ελλάδα έναντι των παράνομων διεκδικήσεων της Τουρκίας. Αυτή είναι η ιστορία. Ποιος συμβιβασμός λοιπόν? Ψάξτε στο λεξικό άλλη λέξη για να μας τη φέρετε, να μας την πασάρετε. Η λέξη συμβιβασμός δεν υπάρχει συμβιβασμός. Συμβιβασμός υπάρχει μεταξύ δύο πλευρών που διεκδικούν και οι δύο πλευρές, η μία από την άλλη, ή διεκδικούν κάτι το οποίο είναι, όπως για παράδειγμα η οριοθέτηση. Είπαμε, στο Διεθνές Δικαστήριο. Εκεί όμως βάζει η Τουρκία πού να υποχωρήσουμε σε αυτό? Δεν υπάρχει υποχώρηση, το λέμε από το 1976. Συνυποσχετικό στο Διεθνές Δικαστήριο. Και εκεί η Τουρκία στο συνυποσχετικό βάζει τα νησιά. Πού να υποχωρήσουμε λοιπόν? Και τι ανοησίες είναι αυτές που λέγονται από εδώ και από εκεί? Λοιπόν, επειδή παρακολουθώ την Τουρκία σε σχεδόν επαγγελματική βάση τα τελευταία 35 χρόνια, γνωρίζω ότι διαθέτει κατάλογο με ακαδημαϊκούς και απόστρατους αξιωματικούς που θεωρεί η Τουρκία ότι ενστερνίζονται τις θέσεις της στα ελληνοτουρκικά και προσπαθεί με κάθε τρόπο να διευρύνει αυτόν τον κύκλο. Για να προωθήσει τις θέσεις της στην ελληνική κοινωνία και να περάσει πιο ανώδυνα ο έντιμος συμβιβασμός. Περιμένουμε λοιπόν από τον κύριο καθηγητή να μας παρουσιάσει έντιμα σε ένα άρθρο του ποιες από τις διεκδικήσεις της Τουρκίας έναντι της Ελλάδας είναι δίκαιες. Αν είναι λοιπόν, αν έχεις δημόσιο λόγο, οφείλεις αυτό να το κάνεις αν είσαι έντιμος. Ποιες είναι λοιπόν οι έντιμες διεκδικήσεις της Τουρκίας? Γράψτες και πάνω εκεί να συζητήσουμε για τον έντιμο συμβιβασμό. Μην πετάμε λοιπόν και πάμε να ποινικοποιήσουμε τη σκέψη του Έλληνα συντηρητικός και σου λέει άλλος είμαι ακαδημαϊκός, με βάνω στους συντηρητικούς, δεν αντιδρώ, δεν μιλάω. Αυτά τα κόλπα αλλού τα έχουμε διδαχτεί και ξέρουμε πώς να κάνουμε και μπλονζόν αν θέλετε.
Να περάσουμε στο δεύτερο θέμα, πάλι εξωτερική πολιτική είναι. Ο κύριος Γεραπετρίτης βρέθηκε στη Θεσσαλονίκη. Ο οικονομικός ταχυδρόμος έχει εκεί ένα περίπτερο και εκεί έδωσε μια συνέντευξη τύπου σε δημοσιογράφους. Εντάξει, δεν είπε τίποτα που θα μπορούσε να πει, είδηση δεν έδωσε, αλλά ας πούμε 2-3 λέξεις από αυτά που, να αναφέρουμε 2-3 πράγματα από αυτά που είπε. Λέει, λέει, η Ελλάδα μέσα από εξωτερικά αντίξωες συνθήκες και παγκόσμια ρευστότητα βγαίνει ισχυρή και αναφέρεται σε 2 πολέμους που βρισκόμαστε ανάμεσα σε 2 πολέμους. Μπορούμε να το κεφαλαιοποιήσουμε αυτό για να κλείσουμε εκκρεμότητες δεκαετιών, τόνισε, διευκρινίζοντας ότι 2 μεγάλα κεφάλαια στην εξωτερική μας πολιτική αυτή τη στιγμή είναι τα ελληνοτουρκικά και το κυπριακό. Λέει ότι εμείς, ενώ υπάρχουν 2 πόλεμοι, εμείς δεν εμπλεκόμαστε, κατορθώσαμε επειδή ακολουθούμε σοφή πολιτική να μην εμπλεκόμαστε, άρα επειδή είμαστε ισχυροί τώρα να λύσουμε εκκρεμότητες δεκαετιών. Καλά, υπάρχει μεγάλη αντιφατικότητα σε αυτό, αλλά μην πω τώρα, δεν έχουμε χρόνο. Λοιπόν, έκανε ο κύριος Γεραπετρίτης ιδιαίτερη αναφορά στη μεγάλη ρευστότητα εξαιτίας των 2 πολέμων που υπάρχει στην Ευρώπη, η οποία δεν έχει την ενότητα και την αλληλεγγύη που είχε στο παρελθόν. Άρα, μας λέει αναιρεί αυτό που είπε πριν. Ρευστότητα υπάρχει, δεν υπάρχει Ευρώπη συνεκτική και εσύ θα πάνε να λύσεις εκκρεμότητες. Ποιος θα στηρίξει, η Μαρία η Πενταγιώτισσα? Πρέπει να επαναφέρουμε την Ευρώπη στις αξίες πάνω στις οποίες δομήθηκε. Είπε λοιπόν, αναφέρθηκε αρκετές φορές στην επιλογή της κυβέρνησης να υιοθετήσει μια ενεργητική εξωτερική πολιτική. Η αδράνεια σε αυτό το γεωπολιτικό περιβάλλον είναι η παναχώρηση. Προσέξτε, αδράνεια. Το να μην υποχωρήσει την Τουρκία είναι αδράνεια. Γιατί σας λέω, βαφτίζουν τις λέξεις, τις δίνουν άλλα νοήματα και οδηγούν τον κόσμο στον παραλογισμό. Πραγματικά, μην καταλαβαίνει τι. Ο κόσμος είναι σαν χαζός, δεν καταλαβαίνει τι του λένε. Πάμε τώρα. Είπε για το Κυπριακό, έχει σημειωθεί πρόοδος στο Κυπριακό με την επανέναρξη του διμερούς διαλόγου, ο οποίος δεν άρχισε εντωμεταξύ, αλλά και του γεγονότος ότι αποτελεί πλέον υψηλή προτεραιότητα στην ατζέντα του ΟΗΕ, ο διμερής διάλογος, ο οποίος δεν άρχισε και σήμερα είπαν 2 κράτη, μόνο έτσι θα συνομιλήσουμε. Και αυτό λέει ότι είναι και επιτυχία. Για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις είπε ότι έχει παγιωθεί μια κατάσταση η οποία κάποτε δεν θεωρείται αυτονόητη. Δηλαδή δεν υπάρχουν παραβιάσεις στον αέριο χώρο μας, δεν πετάνε τα τουρκικά, δεν πετάνε και τα δικά μας και υπάρχει και το χαρτί στη Γερουσία για τα F-16, γι' αυτό δεν πετάνε. Ότι αν ξαναπετάξουν διακόπτεται κάθε διαδικασία με τα F-16. Ας λέμε στον Άγιο Μενέντες ένα μεγάλο ευχαριστώ. Δεν υπάρχουν, λέει, μείζονες προκλήσεις, δηλαδή όταν σου στέλνει στη δική σου υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ 5 πλοία, αυτό δεν είναι πρόκληση, έτσι. Δεν είναι πρόκληση. Τι είναι αυτό, χάδι? Αλλά και το μεταναστευτικό κύμα, το οποίο έπρεπε να διαχειριστούμε τα προηγούμενα χρόνια. Υπερδιπλασιάστηκαν οι ροές, τώρα μου λένε στην Ικαρία βγήκαν, κάποιος μου λέει στη ΣΥΜ έχει 200 τόσα άτομα, κάθε μέρα βγαίνουν στην Τήλο, στη Ρόδο και αυτοί προσπαθούν να παρουσιάσουν μια ψεύτικη εικόνα στους πολίτες. Κανένας σεβασμός στον Έλληνα πολίτη. Μπορούμε πλέον να συνομιλούμε, δεν μπορούμε να βρούμε εύκολα λύσεις, αλλά μπορούμε να συζητάμε. Ναι, αλλά συζητώντας εμπεδώνονται και οι διεκδικήσεις που έχει στο τραπέζι η Τουρκία. Όταν δεν λες στην Τουρκία, όσο ισχύει το κάζους μπέλι, όσο ισχύει η γαλάζια πατρίδα για το τουρκολιβικό μνημόνιο, θα έχουμε μόνο τις τυπικές σχέσεις. Κάτσε στην άκρα και μην τολμήσεις να πατήσεις στην Ευρώπη. Εμείς λοιπόν, όταν τους παρουσιάζουμε στην Ευρώπη και όλα αυτά συνομιλούμε μετά από όλα αυτά, τότε καταλαβαίνετε τι μήνυμα περνάει στον έξω κόσμο. Προσέξτε τώρα. Ερωτηθείς για την ηλεκτρική διασύνδεση Ελλάδας-Κύπρου, επισήμανε ότι πρόκειται για ένα πρόγραμμα ενδιαφέροντος για την Ευρωπαϊκή Ένωση και το οποίο είναι υπό τη σκέψη της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο πλαίσιο ενεργειακής ασφάλειας. Ο Γεραπετρίτης τόνισε ότι πρόκειται για ένα πολύ σημαντικό ενεργειακό και γεωπολιτικό project, λέγοντας ότι το καλώδιο θα γίνει και εμείς θα το διασφαλίσουμε γεωπολιτικά.
Γιατί δεν το κάνατε από την αρχή? Γιατί δεν διώξατε τα 5 πλοία τα τουρκικά? Πώς θα το διασφαλίσει γεωπολιτικά? Θα έρθω μετά αμέσως αυτό. Δεν αισθάνομαι γεωπολιτικό ρίσκο. Δεν υπάρχει κίνδυνος. Το διεθνές δίκαιο προστατεύει όλες τις έρευνες, όπως επίσης και την πόντιση καλωδίου. Σύμφωνα με τον Υπουργό Εξωτερικών, η πηγή των προβλημάτων με την Τουρκία είναι η οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών. Μόνο τότε θα μπορούμε να μιλάμε για ειρήνη στην περιοχή. Πάντως, υπάρχει ιστορικό παράθυρο ευκαιρίας για την επίλυση των ζητημάτων με την Τουρκία, είπε ο Γεραπετρίτης. Αλήθεια σας λέω, εγώ δεν ξέρω τι έχει, μπορεί να έχει κάποιες πληροφορίες που δεν ξέρω, έτσι. Αλλά όταν αυτή τη στιγμή, αυτήν την Τουρκία, η οποία διεκδικεί από όλες τις γειτονικές χώρες έδαφος, ξεκάθαρα, λέει με τον τελείριο των εξοπλισμών η Τουρκία, με την επιθετικότητα προς όλες τις κατευθύνσεις, σου λέει ότι υπάρχει παράθυρο ευκαιρίας, εγώ πραγματικά σηκώνω τα χέρια ψηλά, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Εδώ δεν μπορείτε να κάνετε συνυποσχετικό με την Αλβανία για να πάτε στη Χάγη. Θα πείσετε την Τουρκία που έχει 15 διεκδικήσεις να υπογράψει συνυποσχετικό για να πάτε στη Χάγη να οριοθετήσετε? Είναι αυτό παράθυρο ευκαιρίας που κάθε μέρα προσθέτει και κάτι άλλο? Και ο Δένδιας είναι στη Θεσσαλονίκη, στην έκθεση της Θεσσαλονίκης, μίλησε και αυτός για τα εξοπλιστικά βασικά, για τον εξυγχρονισμό των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Εγώ δεν άκουσα τίποτα που σαν Έλληνας πολίτης, που να με κάνει να νιώθω ότι εδώ κάτι γίνεται. Ότι εδώ υπάρχει μία πολιτική η οποία δηλώνει αποφασιστικότητα να προστατευτεί η χώρα. Και θα σας το αποδείξω τώρα. Προσέξτε. Δεν μπορεί η Ελλάδα να ευημερήσει αν δεν είναι ασφαλής. Δηλαδή, προσέξτε, βάζουν την ευημερία μπροστά και όχι την προστασία της εθνικής κυριαρχίας και την υπεράσπιση των κυριαρχικών δικαιωμάτων. Αυτό δεν λέγεται πολιτική. Αυτό λέγεται πολιτικαντισμός και τσαρλατανισμός. Ο Υπουργός Άμυνας δεν θα μιλάει για την ευημερία. Ο Υπουργός Άμυνας θα μιλάει σύνορα, εθνική κυριαρχία και κυριαρχικά δικαιώματα. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ. Και όταν αυτά είναι ασφαλή, τότε ναι, μπορείτε να ευημερήσετε. Αλλά πρώτα είναι αυτά. Λοιπόν, τέλος πάντων. Και μίλησε πάλι για ένα ολοκληρωμένο σύστημα ασφάλειας και άμυνας που θα προστατεύει τα συμφέροντα της χώρας και θα ενισχύει τη θέση της Ελλάδας στη διεθνή σκηνή, ενώ ταυτόχρονα θα συμβάλλει στην οικονομική ανάπτυξη της Ελλάδας, στηριζόμενο σε 6 άξονες αυτό το ολοκληρωμένο σύστημα ασφάλειας και άμυνας. Πρώτος είναι η αναδιοργάνωση της δομής των ενόπλων δυνάμεων. Η συνέχιση, επιτάχυνση και βελτιστοποίηση των εξοπλιστικών προγραμμάτων. Δεύτερος. Το σύγχρονο μοντέλο θητείας και εφεδρείας. Τρίτον. Η μέριμνα για το μόνιμο προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων. Αυτό είναι στο τρίτο. Η προώθηση της αμυντικής διπλωματίας και η ενίσχυση, εξυγίαση και αναβάθμιση της εθνικής αμυντικής βιομηχανίας. Είναι το τέταρτο. Η αναβάθμιση της εθνικής αμυντικής βιομηχανίας είναι το πέμπτο. Και η δημιουργία αμυντικού οικοσυστήματος για την ανάπτυξη της τεχνολογίας και της καινοτομίας μαζί με την ίδρυση Εθνικού Κέντρου Καινοτομίας. Λέει, διαθέτουμε μακροπρόθεσμο προγραμματισμό εξοπλισμών 12 ετίας, άρα έχουμε 12 ετές πρόγραμμα, ξέρουμε πού θα είμαστε σε 10 χρόνια, ακόμα και παραπάνω. Κάθε εξοπλιστικό πρόβλημα, αυτή είναι η μοναδική είδηση που δίνει, που δεν έχει να κάνει όμως με τα άλλα που είπα, πρέπει να έχει έναν Έλληνα υπεργολάβο, έτσι ώστε να μπορούμε να αυξήσουμε όσο περισσότερο είναι εφικτό αυτή την υπεργολαβία. Δηλαδή, αν παίρνουμε κάτι από τους ξένους, πρέπει να έχει και έναν Έλληνα υπεργολάβο να αναλαμβάνει μέρος του έργου για να μένει στην Ελλάδα και χρήμα και τεχνολογία και εμπειρία κατασκευαστική. Είπε για το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας, το ΕΛΚΑΚ, και στόχος είναι να χρησιμοποιήσουμε τα λαμπρά μυαλά του ελληνισμού στην Ελλάδα, που είναι στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Τους φέραμε εδώ. Και αυτό σωστό είναι. Μίλησε επίσης για το ελληνικού σχεδιασμού και κατασκευής από την ΕΑΒ και από το ΕΛΚΑΚ
του αντιντρόν συστήματος που χρησιμοποιήθηκε στην Ερυθρά Θάλασσα με απόλυτη επιτυχία και είπε ότι αυτό θα εξοπλίσει όλες τις φρεγάτες ΜΕΚΟ. Γιατί με τις ΜΕΚΟ, το στρατό, γιατί δεν βάζει το στρατό. Είπε ότι η συνεισφορά της αμυντικής βιομηχανίας στο ΑΕΠ της Ελλάδας είναι από 0,6 έως 0,7%, ούτε 1%. Τη στιγμή που ξοδεύουμε 3% για την άμυνα. Σκεφτείτε λοιπόν αν ήταν 1,5-2% πόσα λεφτά θα έμεναν στην Ελλάδα, δηλαδή 2 δισεκατομμύρια, και με τη μόχλευση θα γινόταν 10 δισεκατομμύρια. Τεράστια σημασίας. Λοιπόν, αυτά και με τον Δένδια. Απλά να πω κάτι που ίσως σχετίζεται και με αυτόν. Έλληνες μουσουλμάνους κατοίκους απέκτησε για πρώτη φορά στην ιστορία του το χωριό Μεταξάδες στο Δήμο Διδημοτήχου, αφού σύμφωνα με πληροφορίες του Εύρος News συνολικά 7 οικογένειες απέκτησαν σπίτια στο χωριό. Είναι το τραγούδι το γνωστό που λέει «Στο χωρίον Μεταξάδες, άιντε Βασιλικούδα, Γιάννης Δήμαρχος», προς αυτό που το χόρευε ο συμμαθητής μου, οι συμμαθητές μου από τη Θράκη δηλαδή. Λέει λοιπόν ότι τα σπίτια τα αγοράζουν Έλληνες μουσουλμάνοι, τα αγοράζουν για μερικές χιλιάδες ευρώ, δηλαδή μπορεί να βρεις πέτρινο σπίτι σε άριστη κατάσταση με 30.000 ευρώ και εγκαθίστανται στους Μεταξάδες, και έχει γίνει αυτό και σε άλλα χωριά της περιοχής. Για όσους είναι από τον Εύρο αντιλαμβάνονται τι σημαίνει αυτό. Και λέει ο συγγραφέας του Euronews, κανένα πρόβλημα δεν έχουμε με τους μουσουλμάνους της περιοχής, ζούμε μια χαρά, αλλά κάποιος θα πρέπει όλες αυτές τις κινήσεις, και στην Οριστιάδα πήγα να κάνω κάτι, μου έλεγε ο Δήμαρχος, όλες αυτές τις κινήσεις να τις βάλει στο χάρτη και να αναζητήσει αν πίσω από αυτές υπάρχει κάποιο σχέδιο το οποίο υποκινείται ή χρηματοδοτείται από τη γειτονική χώρα. Και δεν είναι αθώα όλα αυτά που γίνονται. Προς Θεού δεν θέλουμε να στρέψουμε κανέναν εναντίον ενός. Απλά λέμε να τα βάλουν κάτω στο χάρτη ποιος παίρνει τι και να δουν αν κρύβεται τίποτα επικίνδυνο για την εθνική άμυνα και την εθνική ασφάλεια. Και επαναλαμβάνω, μακάρι να μην κρύβεται τίποτα, αυτοί οι άνθρωποι μου λένε ότι ζουν μια χαρά. Μακάρι να μην κρύβεται τίποτα. Αλλά είμαστε υποχρεωμένοι να το ψάξουμε αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα στο καλώδιο. Το καλώδιο θα διασυνδέει σε πρώτη φάση Κύπρο με Ελλάδα και με την Ευρώπη, μεταφοράς ηλεκτρικού ρεύματος, και σε επόμενη φάση την Κύπρο με το Ισραήλ. Στο πλαίσιο αυτό η Ελλάδα, ο ΑΔΜΙΕ, ναύλωσε το Ιταλικό πλοίο και έγινε ό,τι έγινε στην Κάσο. Ακούστε για να δούμε τι έγινε στην Κάσο και τι σχετίζεται με αυτό το τεράστια σημασία έργο. Στην Κάσο λοιπόν η Ελλάδα είχε βγάλει μία ναύτεξ, ο σταθμός Ηρακλείου, που έλεγε σε αυτές τις συντεταγμένες ήταν όλες εντός των χωρικών υδάτων και έβγαινε, μου λένε τώρα 500 μέτρα, κάτι τέτοιο, δεν έβγαινε πολύ έξω από τα χωρικά ύδατα. Κοινοποιήθηκε η ναύτεξ και όταν πήγε εκεί το Ιταλικό πλοίο είδε μπροστά του ένα τείχος από 5 τουρκικά πλοία. Προσέξτε, σε οριοθετημένη περιοχή από Ελλάδα και από Αίγυπτο. Εκεί λοιπόν αυτό ήδη είναι μια πρόκληση από μόνο του. Η Ελλάδα αυτό το πράγμα έπρεπε να το πάρει και να πάει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο Συμβούλιο Υπουργών Εξωτερικών, στο άτυπο, και να πει: κύριοι, το έργο είναι και ευρωπαϊκού ενδιαφέροντος, εσείς το χαρακτηρίσατε έργο υψής της στρατηγικής σημασίας, το εδώ και τώρα να πάρετε θέση επίσημη ως Συμβούλιο Υπουργών Εξωτερικών, αν και αυτό είναι άτυπο, έναντι της Τουρκίας. Αντί να κάνουμε αυτό, εμείς φωνάξαμε το Φιντάν εκεί. Τι μήνυμα δίνουμε στους Ευρωπαίους? Η Τουρκία λοιπόν είναι πολλαπλά παράνομο ό,τι έκανε. Οριοθετημένη περιοχή, άρα ελληνικής αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, δεν έχει δικαίωμα με βάση το διεθνές δίκαιο να, ακόμα και αν ήταν δικιά της η περιοχή, να παρεμποδίσει. Δεν έχει δικαίωμα, είναι απολύτως παράνομο ό,τι κάνει. Τι δουλειά έχεις εκεί πέρα λοιπόν Τουρκία, και γιατί η Ελλάδα διαχειρίστηκε έτσι αυτή την κρίση? Και λένε όλα καλά.
παράθυρο ευκαιρίας. Ποιο παράθυρο ευκαιρίας? Πώς θα πάει λοιπόν το καλώδιο όταν βγει έξω από την οριοθετημένη? Τώρα με την οριοθετημένη, ούτε στην οριοθετημένη μπορέσαμε να πάμε. Μας λέει ο κύριος Γεραπετρίτης ότι ολοκλήρωσε. Ολοκλήρωσε αφού στις 11 και 20 το βράδυ η Τουρκία εξέδωσε ναύτεξ. Σας ερωτώ, ποιος ζήτησε από την Τουρκία να εκδώσει ναύτεξ? Ορισμένοι μου λένε ότι το Ιταλικό πλοίο. Μα το Ιταλικό πλοίο υπέγραψε με τον ΑΔΜΕ σύμβαση που εκεί καθορίζεται από πού θα ζητήσει ναύτεξ. Για να ζητήσει έκδοση ναύτεξ από την Ατάλεια θα πρέπει να το κάνει εγγράφος και θα πρέπει να έχει έγκριση του ΑΔΜΕ. Και αν το κάναμε αυτό, καταστήσαμε συνδιαχειρίστρια την Τουρκία σε ελληνική οριοθετημένη αποκλειστική οικονομική ζώνη. Πώς θα πάμε παραπέρα λοιπόν? Για να τελειώνει η ιστορία. Άσχετα με το αν είναι ΑΟΖ, αυτό δεν έχει καμία σχέση. Εκεί υπάρχει το δικαίωμα έκδοσης ναύτεξ. Το δικαίωμα έκδοσης ναύτεξ από την περιοχή μεταξύ της Κάσου και της Κύπρου, εξ όσων γνωρίζω, δεν μπορώ να το βάζω το χέρι, δεν είμαι σίγουρος, ανήκει στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Και αν η Τουρκία πάει να κάνει οτιδήποτε, καταγγελία, δεν υπάρχει άλλη. Εν πάση περιπτώσει, επειδή την Τρίτη έχουν πενταμερή, έτσι λέμε, πενταμερή στη Λευκοσία, και η Λευκοσία με το δίκιο της σου λέει, αφού κάνει η Ελλάδα πίσω, εγώ τι να κάνω, πώς θα πάρω στην πλάτη μου ένα έργο 2 δισεκατομμυρίων και πόσο και παραπάνω? Υπάρχει μια εξέλιξη όμως που εγώ τη χαρακτηρίζω και περίεργη. Το State Department πήρε ξεκάθαρη θέση υπέρ της συμμόρφωσης της Κύπρου στον σχεδιασμό για την προώθηση της ηλεκτρικής διασύνδεσης εδώ και τώρα, όπως την αξιώνουν εκ των υστέρων ο ΑΔΜΕ και η ελληνική κυβέρνηση. Καθώς όπως υπέδειξε η Julie Davis Fisher, που είναι πρέσβης των ΗΠΑ στην Κύπρο, το θέμα υπερβαίνει τα στενά πλαίσια της Κύπρου και αποκτά ευρύτερη γεωπολιτική αξία στην περιοχή. Αν χαθεί αυτή η ευκαιρία, είπε, για τη διασύνδεση του ηλεκτρικού συστήματος της Κύπρου με αυτό της Ευρώπης, δύσκολα θα παρουσιαστεί ξανά και η χώρα θα μείνει απομονωμένη, θα κάνει πίσω, θα ψευδρομήσει και θα συνεχίσει να είναι εξαρτημένη από το μαζούτ. Η πρέσβυρα τον είπα στην Κύπρο λοιπόν μίλησε στο 4ο Θεσσαλονίκη Metropolitan Summit και υπέδειξε πως είναι ώρα να σκεφτούμε το θέμα της γεωπολιτικής γύρω από ένα τέτοιο έργο και να αναγνωρίσουμε πόσο σημαντικό είναι να δούμε την Κύπρο συνδεδεμένη με την Ευρώπη μέσω αυτής της ευκαιρίας. Εν πάση περιπτώσει, καλοδεχούμενη είναι η εισήγηση της Αμερικανίδας, αλλά γιατί δεν λέει οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής εγγυώνται την κατασκευή αυτού του έργου και όποιος τολμήσει να το εμποδίσει θα βρει μπροστά του τη ΣΥΠΑ. Γιατί δεν το λένε αυτό? Και λένε την Κυπριακή Δημοκρατία που φοβάται να υπογράψει διότι δεν είναι διασφαλισμένο. Μπορεί να τη βάλουν να διακοπεί στη μέση το έργο επειδή θα αντιδράσει η Τουρκία και να τη βάλουν να πληρώσει αυτή ό,τι έχει, μιλάμε για 500, 600, 800, 1 δις, ό,τι έργο έχει γίνει μέχρι τότε. Και έχουμε την παρέμβαση των ΗΠΑ. Ταυτοχρόνως έχουμε και μια άλλη παρέμβαση, είναι παρέμβαση της Τουρκίας. Ο αντιπρόεδρος της Τουρκίας βρίσκεται στην Κύπρο στα κατεχόμενα, με τον Τατάρ μίλησαν για την ηλεκτρική διασύνδεση των κατεχομένων με την Τουρκία και λέει, αφού ούτως ή άλλως, για όσους δεν το γνωρίζουν, 50 χρόνια τώρα η Κυπριακή Δημοκρατία, το κράτος, το ελεύθερο, δίνει ρεύμα και νομίζω αχρεωστήτως στα κατεχόμενα. Δισεκατομμύρια. Και λέει, αφού ούτως ή άλλως υπάρχει διασύνδεση ελεύθερων περιοχών με τα κατεχόμενα. Και εμείς τα κατεχόμενα, λέει ο Τούρκος Αντιπρόεδρος, θα τα συνδέσουμε με καλώδιο, είναι μόνο 60 μίλια, πόσο είναι, με την Ανατολία. Ελάτε λοιπόν να συνδέσουμε την Κύπρο με την Ευρώπη μέσω Τουρκίας. Κρατήστε το και αυτό. Κρατήστε το και αυτό. Πάμε στα μεσανατολικά. Ο νέος πρόεδρος του Ιράν, ο Πεζεσκιάν, επισκέφτηκε το κέντρο παραγωγής οπλικών συστημάτων των φρουρών της Επανάστασης. Για όσους δεν μας παρακολουθούν, ίσως είναι καινούργοι, στο Ιράν υπάρχουν
δύο ένοπλες δυνάμεις. Είναι οι ένοπλες δυνάμεις του κράτους και οι ένοπλες δυνάμεις των φρουρών της Επανάστασης. Αρχηγός ΓΕΘΑ από εδώ, αρχηγός ΓΕΘΑ από εκεί. Γενικό Επιτελείο Στρατού, Γενικό Επιτελείο Στρατού. Αεροπορίας, αεροπορίας. 2. Ναυτικού, ναυτικού. Οι δε φρουροί της Επανάστασης έχουν τις δικές τους βιομηχανίες οπλικών συστημάτων, το δικό τους προϋπολογισμό. Δεν έχουν προϋπολογισμό από το κράτος. Έχουν δικές τους εταιρείες, κοιτάσματα κτλ. Έσοδα και αυτοχρηματοδοτούνται. Και στην ουσία εκεί έγινε μία ενημέρωση στον Πεζεσκιάν. Μπορεί να του είπαν, κοίταξε να ξέρεις ότι είμαστε εδώ, να είσαι λίγο φρόνιμος. Είπε διάφορα, διάβασα την εισήγηση του για τις συγκρούσεις που είχαν στον πόλεμο των τάγκερς με το Ισραήλ και μίλησε για τις δυνατότητες που έχουν οι φρουροί της Επανάστασης. Η επίσκεψή του, πιστεύω, μπορεί να έχει εθιμοτυπικό χαρακτήρα, αλλά πιθανόν να σχετίζεται και με την επαπειλούμενη απάντηση του Ιράν στη δολοφονία του Χανίγια. Τώρα, ο Ναντάβ Αργαμάν ήταν επικεφαλής της Υπηρεσίας Εσωτερικής Ασφάλειας του Ισραήλ, της Σαμπάκ, και λέει, ο Νετανιάχου λέει ψέματα για τον άξονα της Φιλαδέλφειας, είναι ένας σαρλατάνος. Τώρα εκεί βρίζονται, τι να πω, δεν ξέρω. Λέει, σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε, μια πολύ μικρή ποσότητα όπλων εισήλθε στη λωρίδα της Γάζας μέσω αυτών των σειράγκων στο διάδρομο της Φιλαδέλφειας. Η κύρια δραστηριότητα λαθρεμπορίου προς τη λωρίδα της Γάζας ήταν μέσω της συνοριακής πύλης της Ράφας. Αυτό το γνωρίζουμε ξεκάθαρα, λέει. Χθες σκοτώθηκε στη Δυτική Όχθη από σφαίρα η Αμερικανίδα τουρκικής καταγωγής ακτιβίστρια Αϊσενούρ Εσγί Εγγί. Αυτή λοιπόν έφυγε μια σφαίρα στο κεφάλι, πιθανόν από ελεύθερο σκοπευτή, αλλιώς τώρα δεν είναι τυχαία να παίζει στο κεφάλι. Αυτό έγινε στη διάρκεια μιας εβδομαδιαίας ειρηνικής πορείας κατά των παράνομων οικισμών στη Δυτική Όχθη, στο όρος Σαμπίχ, στην πόλη Μπέιτα, νότια της Ναμπλούζ. Η Χαμάς εξέδωσε ένα σεντόνι καταδικάζοντας τη δολοφονία της κοπέλας. Ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών τον είπε, ο Μάθιο Μίλλερ, σημειώσαμε τον τραγικό θάνατο της Αμερικανίδας πολίτης Αϊσενούρ Εσγί Ετζέ χθες. Συλλέγουμε επειγόντως περισσότερες πληροφορίες για τις συνθήκες θανάτου της και θα έχουμε περισσότερα να πούμε όταν έχουμε διαθέσιμες πληροφορίες. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη προτεραιότητα για μας από την ασφάλεια των Αμερικανών πολιτών ανά τον κόσμο. Αυτή είναι η πρώτη προτεραιότητα. Εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού. 6 και 5 σήμερα το πρωί ήχησαν οι σιρήνες στο βόρειο Ισραήλ, καθότι εκτοξεύτηκαν 30 ρουκέτες από το Λίβανο της Χεσμολάχ προς στόχους στο βόρειο Ισραήλ. Ο αρχηγός του Ισραηλινού στρατού, ο Χερτσί Χαλεβί, δήλωσε ότι ο Ισραηλινός στρατός προετοιμάζεται για επιθετικές επιχειρήσεις στο μέτωπο του Λιβάνου. Ο συνδυασμός πολύ σημαντικών χτυπημάτων κατά της Χεσμολάχ για τη μείωση της απειλής για το λαό του Βορρά, συμπεριλαμβανομένων των υψωμάτων του Γκολάν, είναι πολύ σημαντικός, μαζί με προετοιμασίες που κάνουμε για μια επίθεση στην οποία συμμετέχουμε ενεργά ο στρατός. Ο Χαλεβί ισχυρίστηκε ότι ο στρατός ετοιμάζεται να επιτεθεί και να εισβάλλει στο Λίβανο. Το Ισραηλινό κανάλι Καν. Ο Ισραηλινός στρατός δεν θα επιτίθεται πλέον στη Σύραν και στη Γάζα από φόβο μήπως σκοτώσει τους αιχμαλώτες του είτε με βομβαρδισμούς είτε με αεροπορικές επιδρομές. Ένα θέμα αμυντικού ενδιαφέροντος. Η Ισραηλινή αμυντική εταιρεία Rafael Advanced Defense Systems πραγματοποίησε πρόσφατα μία δεύτερη επιτυχή δοκιμή του αμυντικού συστήματος laser μικρής εμβέλειας Iron Beam, το οποίο έχει προγραμματιστεί να τεθεί σε λειτουργία ως το τέλος του 2025 και θα λειτουργεί ως η τελευταία γραμμή άμυνας για την αεράμενα του Ισραήλ απέναντι σε μη επεδραμμένα αεροσκάφη, ρουκέτες και βλήματα όλμων. Οι ΗΠΑ θα μπορούσαν να διαπραγματευτούν απευθείας με τη Χαμάς για την απελευθέρωση 4 Αμερικανών ομήρων που κρατούνται στη Γάζα. Δεν είναι σαφές πώς θα λειτουργήσει η συμφωνία και τι θα προσέφεραν οι ΗΠΑ ως αντάλλαγμα στη Χαμάς,
Αλλά σίγουρα αυτές οι διαπραγματεύσεις θα υπονόμευαν σημαντικά την κυβέρνηση Νετανιάχου. Ενώ για αρκετές μέρες δεν είχαμε ιδιαίτερες επιχειρήσεις στη Λωρίδα της Γάζας, χθες και σήμερα είχαμε επιχειρήσεις. Τουλάχιστον 61 άνθρωποι σκοτώθηκαν τις τελευταίες 48 ώρες, διευκρίνησε το Παλαιστινιακό Υπουργείο, ενώ πρόσθεσε ότι 94.616 άνθρωποι έχουν τραυματιστεί από την αρχή του πολέμου, ενώ οι νεκροί είναι 40.939, δηλαδή τώρα μακάβριο να μετράμε, πάμε στους 41.000. Ο Φιλίπ Λαζαρινή, επικεφαλής της υπηρεσίας του ΟΗΕ για τους Παλαιστίνιους πρόσφυγες, δήλωσε ότι 11 μήνες αρκετά. Κανείς δεν μπορεί να το αντέξει άλλο, η ανθρωπιά πρέπει να υπερισχύσει εκεχηρία τώρα. Δεν υπάρχει τελικός φως για τη συμφωνία. Χτυπήθηκε άλλο ένα σχολείο στο οποίο σκοτώθηκαν νομίζω 5 Παλαιστίνοι. Ο Ισραηλινός στρατός λέει ότι το χρησιμοποιούσαν ως επιτελείο της Χαμάς. Πάμε στις ΗΠΑ για να τηρήσουμε και το χρονικό μας περιθώριο που είπαμε. Ο Τραμπ. Πριν ξεκινήσουμε, τα μεγάλα νέα σήμερα είναι το κυνήγι μαγισσών εναντίον μου στο Μανχάταν αναβλήθηκε, γιατί όλοι καταλαβαίνουν ότι δεν υπήρξε ποτέ υπόθεση, γιατί δεν έκανα τίποτα κακό. Γιατί το λέει αυτό? Διότι το δικαστήριο του Μανχάταν που εκδίκασε την υπόθεση της Stormy Daniels αποφάσισε η ποινή που θα επιβληθεί, αν θα επιβληθεί ποινή στον Τραμπ, να ανακοινωθεί μετά τις εκλογές. Τραμπ. Αν ήμουν πρόεδρος, η τρομοκρατική επίθεση της 7ης Οκτωβρίου δεν θα είχε συμβεί ποτέ. Όταν ήμουν στην προεδρία δεν υπήρχαν χρήματα στο Ιράν. Σε αυτά τα 3 χρόνια έβγαλαν 530 δισεκατομμύρια δολάρια. Εάν η Καμάλα Χάρις γίνει πρόεδρος, το Ισραήλ δεν θα υπάρχει πλέον. Αν δεν ψηφίσετε τον Τραμπ, δεν θα έχετε χώρα. Τάγκ, από τη μια άκρη στην άλλη. Σκοπεύω, αν επιστρέψω στο Λευκό Οίκο, να άρω τις αντιρωσικές κυρώσεις. Έχουμε τόσες συγκρούσεις με όλες τις χώρες του κόσμου που θα χάσουμε στο τέλος την κυριαρχία του δολαρίου. Ο πρώην πρόεδρος τόνισε ότι οι ΗΠΑ με τις αντιρωσικές κυρώσεις έχασαν την ευκαιρία να βελτιώσουν τις σχέσεις με τη Ρωσική Ομοσπονδία και το Ιράν και ότι η Κίνα προσπαθεί αυτή τη στιγμή να κάνει το νόμισμά της κυρίαρχο, υπονομεύοντας την κυριαρχία του δολαρίου. Γενικός εισαγγελέας των ΗΠΑ, Μέρικ Γκάρλαντ, ισχυρίζεται ότι η Ρωσία αναγκάζει τους Ρεπουμπλικάνους να κερδίζουν, τους βοηθάει δηλαδή, τις εκλογές και υπονομεύει την Αμερικανική Δημοκρατία. Ο Γκάρλαντ είπε επίσης ότι το Κρεμλίνο βοήθησε την ενίσχυση της δημοτικότητας του Τραμπ μεταξύ των Αμερικανών το 2016 και το 2020. Οι Ηνωμένες Πολιτείες και το Ιράκ, σημαντική συμφωνία αυτή, συμφώνησαν η απόσυρση των Αμερικανικών δυνάμεων από το έδαφος του Ιράκ να μετατεθεί για το Σεπτέμβριο του 2025. Ήταν να φύγουν τώρα, είναι κυρίως εγκατεστημένοι στην αεροπορική βάση Αϊν Αλ Άσαντ. Μέχρι το τέλος του έτους, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα χορηγήσει στο Παρίσι 300 εκατομμύρια ευρώ από τα έσοδα παγωμένων ρωσικών περιουσιακών στοιχείων για την παράδοση όπλων στο Κίεβο, σύμφωνα με δήλωση που δημοσιεύτηκε στον ιστότυπο του Γαλλικού Υπουργείου Άμυνας. Συνολικά περίπου 1,4 δισεκατομμύρια ευρώ έσοδα από παγωμένα ρωσικά κεφάλαια θα διατεθούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση για την αγορά όπλων που θα δοθούν στην Ουκρανία. Ο Καναδάς θα παρέχει στο Κίεβο μεγάλη παρτίδα κινητήρων για μη κατευθυνόμενους πυράβλους, αεροσκαφών και 1.300 κεφαλές για αυτούς. Ο Γερμανός Υπουργός Άμυνας Μπόρις Πιστόριος δήλωσε ότι η Γερμανία θα προμηθεύσει στην Ουκρανία άλλα 12 αυτοκινούμενα πυροβόλα Panzerhaubitze 2000. Ο επικεφαλής του Πενταγώνου είπε ότι η σύγκρουση στην Ουκρανία θα τελειώσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, αλλά πότε ακριβώς δεν μπορεί να σας το πούν οι ΗΠΑ. Για να λέει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και να μην λέει όταν
ανακτήσουν όλα τα εδάφη οι Ουκρανοί, αυτό είναι μια επαναχώρηση από τις προηγούμενες θέσεις. Ο Ζελένσκι τα είπε στο Ραμστάιν, πήγε για πρώτη φορά εκεί, στο Ραμστάιν. Προσπαθούμε να αναγκάσουμε τη Ρωσία να κάνει ειρήνη. Ο Πούτιν σχεδίαζε να εξαπολύσει επίθεση στο Σούμι από την περιοχή του Κούρσκ. Κατά τη διάρκεια του μήνα της επιχείρησης των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας στην περιοχή του Κούρσκ, η Ρωσική Ομοσπονδία έχασε 6.000 νεκρούς και τραυματίες στρατιώτες. Η Ουκρανία έχει θέσει τον έλεγχο σε μια σημαντική επικράτεια της Ρωσικής Ομοσπονδίας, δηλαδή σε περισσότερα από 1.300 τετραγωνικά χιλιόμετρα και περίπου 100 οικισμούς. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι η Ρωσία θα σταματήσει τον πόλεμο αυτό το φθινόπωρο. Δεν λέει θα ξαναπάρουμε πίσω τα εδάφη. Σύμφωνα με την Αμερικανική διοίκηση, το Κίεβο βιαζόταν πάρα πολύ να χρησιμοποιήσει τα μαχητικά F-16 που έλαβε από τη Δύση, παρότι δεν υπήρχε επαρκής εκπαίδευση των χειριστών. Αυτός ήταν ο λόγος για την πρόσφατη απώλεια του πρώτου αεροπλάνου, αναφέρει η Wall Street Journal. Πεζοναύτες της 155ης ταξιαρχίας του ρωσικού στόλου του Ειρηνικού κατέστρεψαν σχεδόν μια ολόκληρη δημιουργία του ουκρανικού πεζικού κοντά στο χωριό Βνεζαπνό στην περιοχή του Κούρσκ. Μόνο 3 επέζησαν που συνελήφθησαν, οι άλλοι σκοτώθηκαν. Εδώ που είναι η πληροφορία? Ότι αντί να πάρουν δυνάμεις από το μέτωπο, έφεραν από το Βλαδιβοστόκ, από τον Ειρηνικό, την ταξιαρχία πεζοναυτών για να πολεμήσει στο Κούρσκ. Η Ρωσία έχει αρκετή δύναμη και πόρους για να αποθήσει τον εχθρό από την περιοχή του Κούρσκ και να προστατεύσει τον Μπέλγκοροντ, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Πεσκόφ. Στο Βορονέζ της Ρωσίας είναι μετά μια περιφέρεια μετά το Κούρσκ, χτυπήθηκε από ένα μη αποδρομένο αεροσκάφος της Ουκρανίας μια αποθήκη πυρομαχικών. Τα πυρομαχικά αυτά τα χρησιμοποιούσαν για τις επιθέσεις στην Ουκρανία. Ο ρωσικός στρατός κατέστρεψε ένα καταβλισμό ξένων μισθοφόρων κοντά στο Νικολάεφ. Εκεί εκπαιδεύονταν ξένοι εκπαιδευτές και αλεξιπτωτιστές, ανακοίνωσε ο Σεργέη Λεμπέντεφ, συντονιστής φιλορωσικού κινήματος αντίστασης. Επιπλέον καταστράφηκαν Χάιμαρς και άλλα οπλικά συστήματα. Λευκός οίκος. Η μεταφορά ιρανικών βαλιστικών πυράβλων στη Ρωσία είναι μια πολύ επικίνδυνη κλιμάκωση της έντασης, λέει ο Λευκός οίκος. Θα δούμε παρακάτω για αυτό το θέμα. Ναι. 200 ιρανικοί βαλιστικοί πύραυλοι Fatah 300 βρίσκονται ήδη στη Ρωσία, αναφέρουν οι Times του Λονδίνου, επικαλούμενοι πηγές. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, το φορτίο παραδόθηκε μέσω της Κασπίας θάλασσας την Τετάρτη. Οι Ιρανοί εκπαιδευτές θα διδάξουν τη χρήση των πυράβλων σε ένα πεδίο εκπαίδευσης κοντά στο Ασαλούκ στην περιοχή του Αστραχάν. Είναι βορείως στη Βόρεια Κασπία. Οι ειδικοί πιστεύουν ότι το Fatah 300 θα μπορούσε να επηρεάσει σημαντικά τις μάχες στον Ντομπάς και να ανοίξει το δρόμο για την προμήθεια ιρανικών πυράβλων μεγαλύτερου βελληνικού ικανούς να πλήξουν στόχους και στη Δυτική Ουκρανία. Η αποστολή του Ιράν στο ΟΗΕ απορρίπτει τους ισχυρισμούς της Δύσης ότι έστειλαν πυράβλους. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, το Ιράν και η Ρωσία ενδέχεται να υπογράψουν μια συνολική συμφωνία στη Σύνοδο Κορυφής των BRICS στο Καζάν ή αργότερα σε μια ξεχωριστή συνάντηση των προέδρων των δύο χωρών στη Μόσχα, δήλωσε ο πρέσβης του Ιράν στη Μόσχα. Ο βόρειος στόλος της Ρωσίας διεξάγει ασκήσεις στη θάλασσα του Μπάρεντς, στις οποίες συμμετέχουν περίπου 20 πλοία, 6 αεροσκάφη και άλλα βοηθητικά πλοία του ρωσικού πολεμικού ναυτικού. Ο Μετβέντεφ: δεν είναι τυχαίο που το Hollywood κάνει ταινίες για τον εμφύλιο των ΗΠΑ. Ο Ντόναλντ Τραμπ έχει εξοργιστεί από την τρέχουσα κυβέρνηση και απειλεί να άρει τις κυρώσεις στη Ρωσία. Θα τον απομακρύνουν από την εξουσία αν τον εκλέξουν. Αναρωτιέται, θα τον απομακρύνουν από την εξουσία αν τον εκλέξουν? Φυσικά όχι. Παρά το προφανές μη συστημικό του, ο Τραμπ τελικά είναι ένας πολύ συστημικός πολιτικός, λέει. Προχθές έγινε κάτι στο οποίο δεν είχα δώσει μεγάλη σημασία. Ο Πούτιν, που είχε συναντηθεί στον Μπακού με τον Αλίεφ,
είχε μιλήσει για το διάδρομο Ζαγκεζούρ και πιθανόν, δεν είμαι σίγουρος, να άφησε την εντύπωση ότι η Ρωσία στηρίζει το διάδρομο Ζαγκεζούρ. Ο διάδρομος Ζαγκεζούρ ποιος είναι? Το μεγάλο σχέδιο του παντουρκισμού είναι να ενωθεί η Τουρκία με τον Ναχιτσεβάν, έχουν μια λωρίδα 14 χιλιόμετρων σύνορα κοινά, Τουρκία-Ναχιτσεβάν. Το Ναχιτσεβάν είναι έδαφος του Αζερβαϊτζάν, που όμως είναι αποκομμένο από την επικράτεια του Αζερβαϊτζάν, το αποκόπτει ο διάδρομος του Ζαγκεζούρ. Είναι το Σουνίκ, η περιφέρεια Σουνίκ. Από εκεί λένε λοιπόν να τους δώσει δουλεία η Αρμενία και να περάσουν μέσα από την αρμενική επικράτεια και να έχουν να μην έχετε δικαίωμα η Αρμενία να ασκήσει έλεγχο και έτσι να υπάρχει και σιδηρόδρομος και οδικός άξονας και να ενώνει Τουρκία, Ναχιτσεβάν, Αζερβαϊτζάν με τον υπόλοιπο και μέσω της Κασπίας με τον υπόλοιπο τουρκικό κόσμο της τουρκόφωνης δημοκρατίας. Εκεί φέρεται να είπε προσφάτως ο Πούτιν ότι στηρίζω, προσέξτε εδώ τι έχουμε τώρα, Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν, ο Αράγτζη, οι εδαφικές απειλές για τους γείτονες ή η επαναχάραξη των συνόρων είναι η κόκκινη γραμμή του Ιράν. Οποιαδήποτε απειλή για την εδαφική ακεραιότητα των γειτόνων ή επαναχάραξη των συνόρων αποτελεί κόκκινη γραμμή για την Ισλαμική Δημοκρατία. Έγραψε στο Twitter ο Αράγτζη, τονίζοντας την περιφερειακή σταθερότητα ως έναν από τους πυλώνες της εθνικής ασφάλειας του Ιράν, επισημαίνοντας ότι οποιαδήποτε εδαφική απειλή ή γεωπολιτική αλλαγή γύρω από τα σύνορα του Ιράν θα είναι η κόκκινη γραμμή της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν. Δηλαδή ενώ στέλνουν πυράβλους, φέρονται να στέλνουν πυράβλους στη Ρωσία, ότι θα κάνουν και μια γενικότερη συμφωνία, εδώ φαίνεται να συγκρούονται. Ο επικεφαλής της διπλωματίας του Ιράν είπε: «Η περιφερειακή ειρήνη, η ασφάλεια και η σταθερότητα δεν είναι απλώς προτεραιότητα, αλλά ένας από τους πυλώνες εθνικής ασφάλειας και του Ιράν και οποιαδήποτε απειλή για την εδαφική ακεραιότητα των γειτόνων μας ή επαναχάραξη των συνόρων, είτε προς τα βόρεια, είτε προς τα νότια ή ανατολικά, είναι εντελώς απαράδεκτη και θεωρείται κόκκινη γραμμή». Σημειώνεται ότι τα μέσα ενημέρωσης της Δημοκρατίας του Αζερβαϊτζάν ανέφεραν πρόσφατα ότι ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν χαιρέτησε τη δημιουργία του διαδρόμου Ζαγκεζούρ, που περνάει από την επικράτεια του Αζερβαϊτζάν, ο οποίος αμφισβητείται από το Ιράν. Αυτά τα είπε ο Πούτιν με βάση αζέρικα μέσα στη συνάντηση με τον Αλίεφ. Και έδειξαν, λέει, και ορισμένους χάρτες. Ο ανώτατος ηγέτης της Ισλαμικής Επανάστασης, σε συνάντηση ο Χαμενεή με τον Πασινιάν, με τον Αρμένιο Πρωθυπουργό, δήλωσε ξεκάθαρα τη διαφωνία του Ιράν με την κατασκευή αυτού του διαδρόμου και ο Πασινιάν δήλωσε ότι το Ερεβάν δεν θα επιτρέψει να περάσει ένας τέτοιος διάδρομος από το έδαφος του. Εκεί να παρακολουθήσουμε, θα δούμε τι θα γίνει. Πρέσβης του Ιράν στην Αρμενία. Τα όνειρα για το Ζαγκεζούρ δεν θα πραγματοποιηθούν, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Ο πρώην διοικητής των φρουρών της Επανάστασης, προσέξτε τι λέει: «Η συμπεριφορά ρωσικών κυβερνητικών αξιωματούχων σχετικά με το διάδρομο Ζαγκεζούρ και τα 3 Ιρανικά νησιά είναι εντελώς απαράδεκτη και έρχεται σε σαφή αντίφαση με τις δηλώσεις τους περί φιλίας και στρατηγικών σχέσεων με το Ιράν. Αυτά τα θέματα πρέπει να διευκρινιστούν». Είναι τελικά, για να μιλάει και αυτός, σημαίνει ότι είναι σοβαρό θέμα. Σήμερα, Αρμένοι και Ιρανοί αξιωματούχοι άνοιξαν νέα γέφυρα στην περιοχή Σανάνη, πάνω από τον ποταμό Αράξι, ελληνικό όνομα και αυτό, η οποία γέφυρα ενώνει το Αζερβαϊτζάν με την περιοχή Σουνίκ, δηλαδή το διάδρομο Ζαγκεζούρ που λένε. Και κάτι που έπρεπε να μας αφορά, αλλά δεν μας αφορά. Τα Εμιράτα, οι Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, ανακοίνωσαν την ολοκλήρωση του πρώτου πυρηνικού σταθμού σε ολόκληρο τον αραβικό κόσμο. Ο πυρηνικός σταθμός Μπαράκα στο Αμπουντάμπι θα παράγει 40 τεραβατόρες ηλεκτρικής ενέργειας ετησίως όταν ολοκληρωθεί το έργο. Θα παράγει το 25% των αναγκών ηλεκτρικής ενέργειας των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, που είναι σχεδόν ισοδύναμο με την ετήσια κατανάλωση της Νέας Ζηλανδίας. Η Ελλάδα, πού είμαστε στον πυρηνική ενέργεια? Στο μείον, έτσι. Γιατί άμα μιλήσει κάποιος, σε περιλαβαίνουν οι εξυγχρονιστές και σε κοπανάνε.
Με ένα περίεργο πράγμα είδα ο Dick Cheney, ρεπουμπλικάνος, αντιπρόεδρος επί 8 χρόνια στις ΗΠΑ, ο άνθρωπος που έκανε τους πολέμους στο Αφγανιστάν και στο Ιράκ, λέει, άνθρωπος του βαθέως κράτους, λέει θα ψηφίσω την Κάμαλα Χάρις. Όποιος το βρει κερδίζει ένα βιβλίο από τον εκδοτικό οίκο Infognomon. Για ποιο λόγο έκανε αυτή τη δήλωση? Όποιος το βρει γράψτε στα σχόλια και θα κάνουμε κλήρωση άμα το βρουν 50 άτομα. Πάντως το έχω γραμμένο εδώ. Για ποιο λόγο το έκανε. Ξαναδιαβάστε και παρακολουθήστε τι γίνεται στην Πενσιλβάνια. Εκεί θα παιχτεί ποιος θα γίνει πρόεδρος των ΗΠΑ. Στην Πενσιλβάνια. Υπόψη είναι ότι ο Τραμπ ήταν 7 μονάδες πάνω από τον Biden σε αυτήν την πολιτεία και τώρα είναι μία μονάδα, μισή μονάδα μπροστά από τη Χάρις. Και εκεί θα παιχτούν όλα. Οι επικεφαλής της CIA και της Secret Intelligence Service της Βρετανίας, που είναι η MI6 και τα λοιπά, έγραψαν κοινό άρθρο στις Financial Times και λένε ότι θα στηρίξουμε την Ουκρανία και μαζί και τα λοιπά. Περίεργο, για πρώτη φορά γίνεται αυτό. Ο Ζελένσκι πήγε στο Ραμστάιν, είπαμε, και έκανε δηλώσεις, τις είπαμε αυτές, και στο σημείο αυτό φτάσαμε στο τέλος. Περάσαμε κατά 1 λεπτό την ώρα, δεν πειράζει. Λοιπόν, θα ήθελα να ευχαριστήσω, πραγματικά είναι συγκινητικό από βάθος καρδιάς, την κυρία Λίτσα για τη στήριξη που μας κάνει τις 2 τελευταίες εκπομπές. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, και σας ευχαριστώ και όλους φυσικά για τη στήριξη. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.